Κύριε Καλογέννη, μόλις επιστρέψατε από την Αθήνα, όπου είχατε επαφές στο Υπουργείο Πολιτισμού και μεταξύ άλλων φαντάζομαι ότι συζητήσετε και το ζήτημα της διεκδίκησης ανάληψης της πολιτιστικής πρωτεύουσας 2021 για την πόλη της Λάρισσας. Τι είναι αυτό που έχετε να μας μεταφέρετε από αυτές τις συναντήσεις που είχατε? Ναι, σαφέστατα όταν υπάρχει τέτοια πρόθεση και βρίσκεσαι στο Υπουργείο Πολιτισμού δεν μπορεί παρά να συζητήσεις και αυτά τα ζητήματα. Μαζί με αυτό βεβαίως είχα μια εξαιρετικά σημαντική συζήτηση που είχε σχέση με τις κλασικές αρχαιότητες στη Λάρισα, που βρίσκονται τα διάφορα έργα αυτής της κατηγορίας και ιδιαιτέρως με το Αρχαίο Θέατρο, το οποίο η ολοκλήρωσή του με την έννοια του να γίνει επισκέψιμο και λειτουργικό νομίζω ότι θα αποτελέσει και τη βάση πάνω στην οποία θα στηρίξουμε όλο το project που πρέπει να εξελιχθεί σχετικά με την πολιτιστική πρωτεύουσα. Η πολιτική απόφαση είναι ηλυμένη. Και όπως γνωρίζουν οι περισσότεροι, γιατί έχει ανακοινωθεί, τη Μεγάλη Τρίτη στο Δημοτικό Συμβούλιο θα εισηγηθούμε εγώ προσωπικά και η πλειοψηφία του Δημοτικού Συμβουλίου την ανάληψη αυτής της υπόθεσης, δηλαδή την υποβολή φακέλου για τη διεκδίκηση αυτού του τίτλου. Είναι μια πρόκληση για μας, η οποία εάν κερδιθεί θα προσδώσει πάρα πολλά πράγματα στην πόλη, αλλά κι αν ακόμα δεν κερδιθεί, επίσης η πόλη θα έχει ωφέλη. Γιατί νομίζω πως μέχρι τον Οκτώβρη θα πρέπει σε ένα φάκελο να ολοκληρώσουμε μια καταγραφή και τις προτάσεις μας σε σχέση με τις υποδομές που έχουν σχέση και με τα έργα, αλλά και με τις πολιτιστικές δραστηριότητες, και αυτό, αν θέλετε, θα αποτελέσει έναν οδικό χάρτη για να υλοποιηθούν πράγματα στην πόλη τα επόμενα χρόνια. Υπάρχουν λοιπόν οι υποδομές στη Λάρισα για να μπορεί να φιλοξενήσει μια τέτοια διοργάνωση? Και το λέω απερίφραστα. Η πόλη έχει υποδομές σημαντικές, τις οποίες βεβαίως ορισμένες από αυτές είναι ημιτελείς, τις οποίες πρέπει να ολοκληρώσει, όπως για παράδειγμα το προσκήνιο πολιτισμού, ένας χώρος που αν ολοκληρωθεί μπορεί να υποδεχθεί εκδηλώσεις παντός είδους, από μπαλέτα μέχρι θέατρο και οτιδήποτε άλλο έχει σχέση με τον πολιτισμό. Το Αρχαίο Θέατρο βεβαίως είναι το δεύτερο μετά την Επίδαυρο στη χώρα και το μόνο στα Βαλκάνια που είναι μέσα σε αστικό ιστό. Θα αποτελέσει με την ολοκλήρωση βασικών εργασιών που απομένουν ακόμη σημαντικό στήριγμα αυτής της προσπάθειας, και πάνω του, όπως είπα και πριν, θα χτιστεί όλο το πρόγραμμα το οποίο έχετε ακούσει επανειλημμένα να λέω ότι για μας η στόχευση είναι μόλις ολοκληρωθούν οι υποδομές αυτές να υπάρξει και φεστιβάλ Αρχαίου Θεάτρου Λάρισσας, όπως υπάρχει και την Επίδαυρο, και βεβαίως αυτό νομίζω ότι θα εκτινάξει τις δραστηριότητες τις πολιτικές στην πόλη και θα βοηθήσει και την ανάπτυξή της. Ξέρετε ποιες άλλες πόλεις συναγωνιζόμαστε? Κοιτάξτε, είναι ένα ρευστό τοπίο. Ξέρω ότι είναι η Καλαμάτα, η Ρόδος, η Τρίπολη, το συζητάει ο Πειραιάς, το συζητάει η Καβάλα, το συζητούν τα Γιάννενα. Να σας πω κάτι. Νομίζω πως σημαντικό ζήτημα στο αν κάποιες πόλεις θα οδηγηθούν εν τέλει να διεκδικήσουν τον τίτλο είναι τα οικονομικά τους μεγέθη. Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι η αυτοδιοίκηση έχει δυσκολίες οικονομικές και αρκετοί δήμοι βρίσκονται στο κόκκινο. Οι προϋπολογισμοί τους βρίσκονται στο οικονομικό παρατηρητήριο και έχουν αδυναμία να ανταποκριθούν σε τέτοιες καταστάσεις. Ο Δήμος της Λάρισσας δεν έχει αυτό το στοιχείο και νομίζω ότι οικονομικά μπορεί να στηρίξει την υπόθεση αυτή. Θίγεται το οικονομικό ζήτημα, θα περάσω αμέσως μετά σε αυτό, ολοκληρώνοντας ό,τι έχει να κάνει την πολιτιστική πρωτεύουσα. Τι έχουν να κερδίσουν οι Λαρισαίοι από αυτή την ανάληψη αυτής της διοργάνωσης, αλλά και ένα πολύ σημαντικό, θα χρειαστεί να βάλουν το χέρι στην τσέπη για να γίνει η Λάρισα και να ολοκληρωθούν όλα αυτά που χρειάζονται, ούτως ώστε να φιλοξενήσουμε με τον καλύτερο τρόπο και να γίνει πολιτιστική πρωτεύουσα? Όχι, το να βάλουν το χέρι στην τσέπη οι Λαρισαίοι σε καμία περίπτωση δεν υπάρχει τέτοια πιθανότητα και τέτοια προοπτική. Γιατί τα αρχικά ποσά, τα οποία κυμαίνονται από 50 έως 100.000 ευρώ για την διαδικασία του φακέλου, είναι ποσά στα οποία ο Δήμος μπορεί να ανταποκριθεί. Από εκεί και πέρα, βεβαίως, αν υπάρξει προεπιλογή και η τελική επιλογή στο τέλος του 2016, αυτόματα καταρχήν η πόλη παίρνει το βραβείο Μελίνα Μερκούρη, που είναι 1,5 εκατομμύριο ευρώ, θεσμοθετημένο ευρωπαϊκό βραβείο, και βεβαίως ανοίγουν μια σειρά από ευρωπαϊκά προγράμματα από τα οποία η πόλη θα έχει σημαντικά ωφέλη. Και δεν θα είναι ωφέλη μόνο σε επίπεδο ολοκλήρωσης υποδομών, αλλά θα έχουν στοιχεία ανάπτυξης στην πόλη, που με δημιουργία νέων θέσεων εργασίας, με μια καλλιέργεια και του εθελοντισμού, που είναι
εξαιρετικά σημαντικό ζήτημα. Είχα και έχω την άποψη ότι οι συμπολίτες μας πρέπει να συμμετέχουν σε αυτή τη διαδικασία, όχι μόνο της πολιτιστικής πρωτεύουσας, αλλά πρέπει να βρεθούν κοντύτερα στο Δήμο, γιατί τους αφορούν πράγματα. Δεν πρέπει να αφήνουν να αποφασίζουν άλλοι για αυτούς. Πρέπει να συμμετέχουν και με αυτή την έννοια όλο αυτό που θα εξελιχθεί νομίζω πως θα κεντρήσει εξαιρετικά το ενδιαφέρον των συμπολιτών μας στο να συμμετέχουν. Θίξετε το οικονομικό ζήτημα. Νομίζω ότι είναι το θέμα των ημερών, των τελευταίων χρόνων, τα οικονομικά. Γνωρίζουμε όλοι πόσο δύσκολα είναι τα οικονομικά στην τοπική αυτοδιοίκηση. Αντί να παίρνει τους πόρους που τους αναλογεί η τοπική αυτοδιοίκηση, κάθε τοπική αυτοδιοίκηση, είτε της Λάρισσας είτε οποιασδήποτε άλλης πόλης, αντίθετα η τοπική αυτοδιοίκηση γίνεται μια πηγή εσόδων για το ίδιο το κράτος. Στην ουσία δανειοδοτεί το ίδιο το κράτος. Πώς σκέφτεστε να το αντιμετωπίσετε αυτό? Φέρνει μία σειρά από προβλήματα η έλλειψη των οικονομικών πόρων. Για παράδειγμα, πάγωμα των προσλήψεων. Νομίζω το καταλαβαίνετε και ο ίδιος. Ήδη προβλήματα στις υπηρεσίες αντιμετωπίζετε καθημερινά, γνωρίζετε και εσείς ο ίδιος. Πώς σκέφτεστε να το αντιμετωπίσετε? Καταρχήν, να πούμε ξεκάθαρα πως η αυτοδιοίκηση αυτή τη στιγμή δουλεύει με μειωμένα έσοδα κατά 60 έως 65% σε σχέση με την περίοδο 8 και πριν. 2008 και πριν. Άρα λοιπόν επιβεβαιώνεται και από τα νούμερα ότι είναι έτσι όπως το λέτε. Οι δυσκολίες είναι πάρα πολύ μεγάλες. Τι κάνει λοιπόν ένας νοικοκύρης άνθρωπος στο σπίτι του εάν αντιμετωπίζει οικονομικά προβλήματα? Το πρώτο που έχει να κάνει είναι να συμμαζέψει τα έξοδά του και να δει πώς με αυτά τα χρήματα μπορεί να λειτουργήσει καλύτερα. Το λέω αυτό γιατί ως Δημοτική Αρχή το φθινόπωρο, σε σχέση με τον προϋπολογισμό που είχαμε καταθέσει, κάναμε μια εξαιρετικά σημαντική δουλειά που έχει σχέση με τα διάφορα κονδύλια που έρχονται στο Δήμο. Αυτό μπορώ να πω μας επέτρεψε δύο πράγματα. Το ένα, από τα ήδη υπάρχοντα χρήματα, με το σημάζεμα και το νοικοκήρυμα που έχουμε κάνει, να οδηγήσουμε 4 εκατομμύρια ευρώ σε έργα τα οποία δημοπρατούνται αυτή την ώρα που μιλάμε, ένα μετά το άλλο. Στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο έρχονται περίπου 7-8 τέτοιες δημοπρατήσεις. Άρα λοιπόν εξοικονομήθηκαν χρήματα με την τακτική αυτή και βεβαίως το άλλο 1 έως 1,5 εκατομμύριο ευρώ να κάνουμε το κοινωνικό μας τιμολόγιο. Αυτή την εξαιρετική προσπάθεια που έχει γίνει στην πόλη, που έχει δώσει και το στίγμα της κοινωνικής αλληλεγγύης, που εμείς από την προεκλογική μας περίοδο, για να μην πω και από τα έδρανα της αντιπολίτευσης του Δημοτικού Συμβουλίου, επανειλημμένα έχουμε διατυπώσει ότι υπήρχαν και υπάρχουν περιθώρια ο Δήμος να κάνει καλύτερη κοινωνική πολιτική μέσα σε συνθήκες ανθρωπιστικής κρίσης που έχουν πλήξει και την πόλη. Αυτή η δουλειά και αυτό το νοικοκύρεμα επέτρεψε να υπάρξουν αυτές οι συγκεκριμένες στοχεύσεις και βεβαίως να υλοποιηθούν πράγματα τα οποία μέχρι χθες δεν μπορούσαν να υλοποιηθούν. Από την άλλη πλευρά, βεβαίως υπάρχει ένα τεράστιο ζήτημα με τις προσλήψεις. Οι προσλήψεις προσωπικού είναι αυτές που δεν μας επιτρέπουν αυτή τη στιγμή να βελτιώσουμε όσο θα θέλαμε την καθαριότητα, να βελτιώσουμε όσο θα θέλαμε τις υπηρεσίες πρασίνου. Μιλώ για υπηρεσίες που είναι καθημερινά κοντά στον πολίτη, για να μπορέσουν να λύσουν προβλήματα της καθημερινότητας. Θέλω να πω το εξής. Με αυτό το νοικοκύρεμα που έχουμε κάνει, έχουμε εγγράψει στον προϋπολογισμό τα αντίστοιχα κονδύλια για να υποστηρίξουμε τις προσλήψεις αυτές. Άρα λοιπόν είναι υπόθεση της κυβέρνησης. Εάν η κυβέρνηση μας δώσει τη δυνατότητα να προσλάβουμε προσωπικό για να λύσουμε προβλήματα τέτοια, έχουμε τη δυνατότητα να το κάνουμε. Κυρία Θεοχαρούλη, να ξέρετε κάτι. Οι γενικόλογες τοποθετήσεις σε ό,τι με αφορά προσωπικά δεν με εκφράζουν και δεν με καλύπτουν. Νομίζω πως πάντα υπάρχει περιθώριο, ακόμα και σε δύσκολες συνθήκες, να κάνει δουλειά κανένας. Και με αυτό το πνεύμα, αυτό το εξάμηνο, εφτάμηνο που είμαστε εδώ, έχουν υπάρξει σημαντικές αλλαγές και βεβαίως ο Δήμος δεν είναι σε καμιά περίπτωση στη θέση που είναι άλλοι Δήμοι, οι οποίοι δεν έχουν τη δυνατότητα να πληρώσουν και το προσωπικό τους. Μέσα από αυτή τη διαδικασία. Είμαστε σε ένα καλό επίπεδο. Κοιτάξτε, είναι ένας Δήμος ο οποίος βγάζει πολύ καλά πέρα τα λειτουργικά του έξοδα, τα πάσης φύσεως λειτουργικά του έξοδα, και απομένει να εντείνουμε τις προσπάθειές μας για την ένταξη έργων σε διάφορα προγράμματα, είτε είναι το ΠΕΠ, είτε είναι τα τομεακά, είτε είναι προγράμματα τα οποία είναι απευθείας από τις Βρυξέλλες, απευθείας από την Ευρωπαϊκή Ένωση, για τα οποία ο Δήμος δυστυχώς τα προηγούμενα χρόνια δεν πήρε ούτε ένα. Λοιπόν, δεν θα ήθελα να δείξω τόσο τα ζητήματα των προηγούμενων δημοτικών αρχών όσο της παρούσας κατάστασης, και μιλήσατε πριν για αλλαγές που φέρετε στο Δήμο και θα ήθελα να ξέρω
και για την προεκλογική σας εκστρατεία, το πρόγραμμα που υπήρχε, οι προτεραιότητες που είχατε βάλει. Βρίσκεστε 7 μήνες στο τιμόνι του Δήμου. Έχετε αναθεωρήσει, φαντάζομαι, κάποια ζητήματα. Έχετε αναθεωρήσει... Ακριβώς. Νομίζω ότι η κατάσταση φέρνει αυτές τις αλλαγές. Σύμφωνα λοιπόν με το πρόγραμμα που είχατε κάνει πριν την ανάληψη της Δημοτικής Αρχής, έχετε αλλάξει κάποια στοιχεία αυτών των προτεραιοτήτων? Θα σας πω το εξής, πως αυτό που έχει πολύ μεγάλη σημασία είναι μέχρι τον επόμενο Ιούνιο να υπάρξει, είναι και θεσμική μας υποχρέωση, να υπάρξει ένα επιχειρησιακό σχέδιο, δηλαδή ουσιαστικά το πρόγραμμα της ολόκληρης της θητείας αυτής της Δημοτικής Αρχής, το οποίο θα πρέπει να αντλήσει από όσα εμείς έχουμε υποσχεθεί προεκλογικά, αλλά και να εμπλουτιστεί με προτάσεις των υπηρεσιών και με καινούριες καταγραφές που έχουν γίνει και που είχαμε τη δυνατότητα να τις δούμε σε ό,τι αφορά την εξέλιξη των έργων, και όλο αυτό το πράγμα πραγματικά να αποτελέσει στοιχείο αντικειμενικό. Θα σας πω ευθέως ότι συνήθως τα επιχειρησιακά σχέδια είναι εκθέσεις ιδεών και αφήνουν απεριόριστα περιθώρια στη Δημοτική Αρχή να κάνει ό,τι εκείνη νομίζει. Είναι σχέδια επιχάρτου. Έτσι. Δεν λειτουργούμε έτσι. Αυτή τη στιγμή επεξεργαζόμαστε και εκτιλήσεται, εν πάση περιπτώσει, αυτή η δουλειά. Έχει ξεκινήσει η υλοποίηση ενός πολύ συγκεκριμένου επιχειρησιακού σχεδίου που, διαβάζοντας το συμπολίτης και ο κάθε δημοτικός σύμβουλος και κάθε φορέας, θα ξέρει ότι εμείς πάμε να κάνουμε αυτά και τούτα και τα άλλα στο βάθος της θητείας με μια ιεράρχηση. Ακούστε, να σας πω κάτι. Μέχρι τώρα οι δημοτικές αρχές, οι περισσότερες, λειτουργούσαν και λειτουργούν, πάρα πολλοί συνάδελφοι στην αυτοδιοίκηση, με προσωπικές επιλογές ό,τι αφορά τα έργα. Εμείς καθυστερήσαμε, είναι αλήθεια. Είμαστε 7 μήνες και οι μάχες που δώσαμε ήταν στα επίπεδα της διαφάνειας, στα επίπεδα της καλύτερης οργάνωσης των υπηρεσιών, του νοικοκυρέματος, των οικονομικών, και προς τα έξω δεν έχει φανεί η δουλειά μας. Αλλά θέλω να πω καθαρά και προς τους συμπολίτες και σε εσάς, ότι αυτή τη στιγμή στο Δήμο εξελίσσονται 4-5 διαφορετικά εργαλεία, θα σας τα αναφέρω, τα οποία περίπου τον Ιούνιο θα έρθουν και θα κουμπώσουν στο περιβόητο πλέον επιχειρησιακό μας σχέδιο, στην αναζήτηση χρηματοδοτικών πηγών και βεβαίως σε ένα άλμα σε ό,τι αφορά τις δραστηριότητες του Δήμου τα επόμενα χρόνια. Ποια είναι αυτά? Για παράδειγμα, για πρώτη φορά υλοποιείται συγκοινωνιακή μελέτη στην πόλη, μελέτη βιώσιμης αστικής κινητικότητας όπως λέγεται, η οποία προσεγγίζει τα ζητήματα του κυκλοφοριακού. Ποια είναι, πώς είναι κτλ. Και πώς μπορούμε εμείς αυτά να τα χρησιμοποιήσουμε για τη στάθμευση, για την αποτροπή της χρήσης του ΙΟΤΑΧΗ στο κέντρο της πόλης που δημιουργεί τεράστια προβλήματα, τέτοιου τύπου ζητήματα. Υπάρχει μια μελέτη που έχει συμβασιοποιηθεί με το ερευνητικό τμήμα της Πολυτεχνικής Σχολής του Αριστοτέλειου, το οποίο κάνει προτάσεις στον αστικό ιστό για ποδηλατοδρόμους, για διεύρυνση του δικτύου των πεζοδρόμων, για περιφερειακά πάρκινγκ, για το τι θα κάνουμε, πώς θα διεκδικήσουμε και πώς θα αξιοποιήσουμε τους μεγάλους αδόμητους χώρους που υπάρχει στην πόλη, και η πόλη με έχει ακούσει πάρα πολλές φορές να μιλάω γι' αυτό και να λέω ότι είναι τα καινούργια πνευμόνια της πόλης. Μιλώ για τα στρατόπεδα, μιλώ για τις εκτάσεις του Αιθιάγε. Γιατί τα έχουμε ακούσει εδώ και πολλά χρόνια, τα ακούμε, κύριε Καλογιάννη, και τίποτα δεν έχει γίνει από αυτά. Είτε λέγεται στρατόπεδο, είτε λέγεται κυκλοφοριακό, πάρκινγκ κτλ. Εμείς πότε θα τα δούμε αυτά στην καθημερινότητά μας, στην πράξη? Νομίζω ότι ολοκληρώνοντας τις μελέτες αυτές μέσα σε αυτή τη χρονιά και καταθέτοντας το επιχειρησιακό μας σχέδιο, ξεκινάμε την υλοποίησή τους. Μπορώ να σας πω ότι η μελέτη του Αριστοτέλειου, το πρώτο τμήμα που είδα, είναι εντυπωσιακό. Μου έχει κατατεθεί, έχουν γίνει συζητήσεις στο τραπέζι εδώ των συσκέψεών μας. Αυτό θα ολοκληρωθεί και θα αναλυθεί στην πόλη πλέον, οπότε θα δείτε ένα σχέδιο που καλείται πλέον η Δημοτική Αρχή, και γι' αυτό θα κριθεί, να υλοποιήσει. Το ίδιο γίνεται με τα στρατόπεδα. Έχετε βάλει ένα χρονοδιάγραμμα σε αυτό? Νομίζω πως όλα αυτά που σας λέω είναι μια υπόθεση η οποία θα εξελιχθεί στη διάρκεια της θητείας. Ναι. Επιτρέψτε μου να σας πω, γιατί δεν θέλω να λέω ζητήματα που δεν θα υλοποιηθούν, το τι είναι πρώτο και το τι είναι δεύτερο, αυτό θα εμφανιστεί με απόλυτη ακρίβεια όταν οι μελέτες αυτές ολοκληρωθούν και κατατεθούν. Νομίζω πως αυτή τη στιγμή κάνουμε μια δουλειά στην πόλη, όχι για τα 5 χρόνια αυτής της θητείας. Είναι πέρα και έξω από αυτό η δική μου αντίληψη, προκειμένου στο τέλος της θητείας, αν θέλετε, να μαζέψω τις ψήφους που χρειάζεται για να επανεκλέγω ενδεχομένως. Δεν με αφορά αυτό. Κάνουμε δουλειά 15 ετίας τουλάχιστον για την πόλη.
έχει ιδιαίτερη αξία αυτό να το γνωρίζουν οι συμπολίτες. Έχουμε τον Αριστίδη Λαμπρούλη, ο οποίος έμεινε στην ιστορία της πόλης για το αποχετευτικό, για τους πεζόδρομους. Έχουμε τον Χριστόδουλο Καφέ για τα συντριβάνια. Έχουμε, λέω ορισμένα αναφέρω από τον καθένα, τον Κώστα Τζανακούλη για τους παιδικούς σταθμούς, ο Απόστολος Καλογιάννης. Πώς θέλει να μείνει στην ιστορία ως δήμαρχος Λαρισαίων? Είναι πάρα πολλά τα επίπεδα, αλλά επειδή εδώ θίγεται προσωπικές εντελώς σκέψεις, οι οποίες έχουν κατατεθεί βεβαίως και στην εκτελεστική εδώ Ποιο είναι το μεγάλο έργο? Λοιπόν, ακούστε, εντελώς διαφορετική λειτουργία του κέντρου. Αυτό προσωπικά είναι μέσα μου πάρα πολλά χρόνια. Το κέντρο της πόλης πρέπει να λειτουργήσει πολύ διαφορετικά. Πρέπει να αποτρέψουμε τη χρήση του, να σας πω απλά πράγματα. Δηλαδή, εμένα, ας πούμε, με ενθουσιάζει η σκέψη να μπορούσα στην αρχή της Καρδίτσης να έχω, στην είσοδο της Καρδίτσης, να έχω ένα μεγάλο πάρκινγκ, να αφήνει εκεί ο συμπολίτης στο αυτοκίνητό του, να υπάρχει ένα δημοτικό βανάκι, το οποίο θα σημαίνει μια καινούρια κατάσταση σε ό,τι αφορά τα μέσα μαζικής μεταφοράς και χωρίς αντίτιμο, αν θέλετε, να φέρει τον κόσμο στο κέντρο της πόλης. Είναι όνειρα τα οποία δεν είναι μακριά από το να γίνουν πραγματικότητα. Ήταν όνειρό σας, Δήμαρχε, να απομακρυνθούν οι φυλακές από την αρχή της οδού Καρδίτσης, εκεί όπου υπάρχει το σχολικό συγκρότημα, εκεί όπου υπάρχει αθλητικό κέντρο και η παρουσία, η ύπαρξη των φυλακών εκεί είναι ένα καθαρά αντιαισθητικό ζήτημα? Αυτό το ζήτημα είναι εντοπισμένο από παλιά. Είναι από παλιά εντοπισμένο. Ξέρετε κάτι, αυτό δεν αφορά βεβαίως. Ποιος ήταν αυτός που σκέφτηκε να δημιουργήσει ένα σχολικό συγκρότημα? Ναι, υπάρχει θέμα σε αυτό. Βεβαίως η μεταφορά οποιασδήποτε οργανωμένης δομής είναι ένα σημαντικό ζήτημα αυτή την εποχή. Απαιτεί και χρήματα και πολιτική βούληση από την μεριά των ανθρώπων που διαχειρίζονται το συγκεκριμένο ζήτημα. Το Υπουργείο Δικαιοσύνης, στο οποίο, αν δεν κάνω λάθος, ανήκουν και οι φυλακές, έχει τα δικά του προβλήματα. Εγώ θα ήθελα πρώτα να μου εξοφλήσει το 1,5 εκατομμύριο ευρώ που μου χρωστάει στη ΔΕΙΑΛ οι φυλακές και οι δομές του Υπουργείου Δικαιοσύνης. Κανένα άλλο Υπουργείο δεν χρωστάει. Και να δούμε από εκεί και πέρα και τη μεταφορά αυτού του χώρου. Καταλαβαίνετε πως στο συγκεκριμένο Υπουργείο πρέπει να υπάρχουν σημαντικά προβλήματα τα οποία έχουν σχέση και με αυτό που σας είπα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είστε καλά και εγώ. Εύχομαι να πετύχετε τους στόχους σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Προς το καλό της Λάρισσας.